Καλημέρα. Θυμήθηκα κάποια λόγια που είχε πει ο Πρωθυπουργός μας πριν καιρό σχετικά με τους ανεμβολίαστους συμπολίτες μας άνω των 60. Είπε ότι κάλλιστα μπορούν να γλιτώσουν το πρόστιμο αν επιλέξουν να εμβολιαστούν. Τι έκανε δηλαδή αυτός ο εκολαπτώμενος τυραννίσκος με το παιδικό πρόσωπο και το λοξό βλέμμα? Σου έδωσε ένα ψευδεπίγραφο επιλογής. Σου αλλίωσε την έννοια της προαίρεσης. Σου συγκάλυψε το ανελεύθερο. Γιατί σε έβαλε να οδηγηθεί σε μια επιλογή ανάμεσα στη σκύλα και στη χάρευδη, στα όρια δηλαδή που έβαζε αυτός. Και αυτή είναι η παγίδα του συστήματος πλέον πανταχώθεν. Οι καταπιεστές παγκόσμια αλλοιώνουν τις έννοιες. Αλλοιώνουν τις έννοιες προκειμένου να πείσουν το λαό ότι είναι φιλελεύθεροι. Και αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες παγίδες. Προσοχή λοιπόν. Προσοχή λοιπόν σε όλους αυτούς τους αυτοχρίζοντες φιλελεύθερους. Την καλημέρα μου.